Το ταξίδι μας στην Κύπρο συνεχίστηκε στην ορεινή Λεμεσό, μια διαδρομή γεμάτη φύση, πέτρινα χωριά και εικόνες που μοιάζουν να έχουν μείνει αναλύωτες στο χρόνο. Πρώτη στάση, η Τριμίκλινη και Ομονιά της, ανάμεσα σε καταπράσινα τοπία και δροσερό αέρα. Το τοπίο ήταν μαγικό, με ποταμάκια, καταράκτες και καταπράσινη φύση. Συνεχίσαμε στις Πλάτρες και ανεβήκαμε μέχρι το Τρόοδος, απολαμβάνοντας κάθε στροφή της διαδρομής και τη μοναδική θέα των βουνών. Στις Πλάτρες κάναμε μία στάση για να απολαύσουμε το ορεινό τοπίο. Το χωριό προσφέρει πολλές επιλογές για φαγητό και διαμονή, αποτελώντας ιδανική βάση για να εξερευνήσεις ολόκληρη την περιοχή. Και φυσικά δεν γινόταν να φύγουμε χωρίς μία βόλτα στο γραφικό Όμοδος. Αν αγαπάς τα road trips και τα αυθεντικά χωριά, η ορεινή Λεμεσός είναι ένας προορισμός που αξίζει να βάλεις στο ταξίδι σου.